Τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι τα συναισθήματά σου δεν είναι απλώς κάτι που νιώθεις? Ότι είναι το σήμα με το οποίο συντονίζεις την πραγματικότητα που ζεις και ότι αυτό που εκπέμπεις επιστρέφει σε σένα? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι πραγματικά είναι τα συναισθήματα. Όχι όπως μας έμαθαν να τα διαχειριζόμαστε, αλλά όπως λειτουργούν σε ένα βαθύτερο, σχεδόν αόρατο επίπεδο. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτή η οπτική μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που καταλαβαίνεις τον εαυτό σου και όσα επαναλαμβάνονται στη ζωή σου. Οι περισσότεροι πιστεύουμε ότι τα συναισθήματα συμβαίνουν μέσα μας και σταματούν εκεί, ότι είναι απλές εσωτερικές καταστάσεις, καλές ή κακές, που πρέπει να ελέγξουμε, να κρύψουμε ή να ξεπεράσουμε. Όμως τι θα γινόταν αν δεν ήταν το τέλος της εμπειρίας, αλλά η αρχή της? Αν κάθε συναίσθημα δεν ήταν πρόβλημα προς λύση, αλλά πληροφορία, ένα σήμα που δείχνει σε ποιο κανάλι ζωής βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Ας ξεκινήσουμε. Από μικροί μαθαίνουμε ότι τα συναισθήματα είναι κάτι που πρέπει να ελέγχουμε. Μας λένε ότι ο φόβος είναι αδυναμία, ο θυμός πρόβλημα, η θλίψη κάτι που πρέπει να ξεπεραστεί γρήγορα. Ότι τα σωστά συναισθήματα είναι τα θετικά, η χαρά, η αισιοδοξία, η ηρεμία, ενώ τα υπόλοιπα είναι λάθη του εαυτού μας. Έτσι, χωρίς να το καταλάβουμε, αρχίζουμε να χωρίζουμε τον εσωτερικό μας κόσμο σε αποδεκτό και μη αποδεκτό. Αναπτύσσουμε ολόκληρες στρατηγικές για να διορθώνουμε ό,τι νιώθουμε. Θετική σκέψη απέναντι στο φόβο, αυτοέλεγχο απέναντι στο θυμό, λογική απέναντι στη θλίψη. Δεν μας μαθαίνουν πώς να ακούμε τα συναισθήματα, αλλά πώς να τα διαχειριζόμαστε, πώς να τα κρατάμε σε απόσταση, πώς να μην φαίνονται, πώς να μην ενοχλούν. Όμως κάθε φορά που προσπαθείς να καταπιέσεις αυτό που συμβαίνει μέσα σου, δημιουργείται μία εσωτερική σύγκρουση. Ένα μέρος σου βιώνει κάτι πραγματικό και ένα άλλο μέρος προσπαθεί να το ακυρώσει. Και εκεί γεννιέται ο εσωτερικός θόρυβος. Όχι επειδή το συναίσθημα είναι λάθος, αλλά επειδή εσύ πολεμάς την ίδια σου την εμπειρία. Υπάρχει μια παλιά φιλοσοφική παρατήρηση που επαληθεύεται ξανά και ξανά. Ό,τι προσπαθείς να ελέγξεις, το κάνεις ισχυρότερο. Όσο περισσότερο προσπαθείς να διώξεις ένα συναίσθημα, τόσο περισσότερο επιμένει. Όσο περισσότερο το χαρακτηρίζεις πρόβλημα, τόσο περισσότερο ριζώνει. Όχι γιατί σε σαμποτάρει, αλλά γιατί δεν το ακούς. Και τότε προκύπτει ένα ερώτημα που σπάνια τολμάμε να κάνουμε. Και αν όλη αυτή η προσπάθεια ελέγχου, διόρθωσης και διαχείρισης δεν φέρνει λύση, και αν αντί να δημιουργεί ισορροπία, δημιουργεί χάος μέσα μας και γύρω μας. Σκέψου το σώμα σου όχι ως δοχείο που κρατάει τα συναισθήματα, αλλά ως πηγή που τα παράγει. Κάθε φόβος, χαρά, θλίψη ή θυμός δεν είναι κάτι που έχεις, κάτι που κρατάς μέσα σου σαν ένα αντικείμενο. Είναι κάτι που δημιουργείται, γεννιέται μέσα σου, δονείται και έπειτα διαχέεται στον κόσμο γύρω σου. Ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν ταλαντωτής, όχι σαν ένας ψυχρός υπολογιστής που απλώς επεξεργάζεται πληροφορίες, αλλά σαν ένας ενεργειακός κρίσταλος που παράγει συγκεκριμένα μοτίβα κάθε φορά που βιώνεις κάτι. Κάθε εσωτερική κατάσταση, είτε μικρή είτε μεγάλη, έχει το δικό της μοτίβο, τη δική της συχνότητα και αυτή η τάση κινείται μέσα από το σώμα και συνεχίζει προς τα έξω. Σκέψου το έτσι. Δεν είσαι μέσα στο συναίσθημα σαν να ήσουν παγιδευμένος. Το συναίσθημα περνάει μέσα σου. Το νιώθεις, το βλέπεις να δονείται στον εσωτερικό σου κόσμο και μετά αφήνεται να ταξιδέψει, να εκφραστεί, να επηρεάσει τη φωνή σου, τη στάση σου, ακόμα και την ατμόσφαιρα γύρω σου.
Δεν είσαι ο κυματοθράφστης του, αλλά ο αγωγός που το αφήνει να ρέει. Αυτή η εικόνα αλλάζει ριζικά τον τρόπο που βλέπουμε τις εσωτερικές μας εμπειρίες. Καταλαβαίνεις ότι η επιθυμία να ελέγξεις ή να καταπιέσεις ένα συναίσθημα είναι σαν να προσπαθείς να σταματήσεις ένα ποτάμι με τα χέρια σου. Το ποτάμι δεν θα σταματήσει, απλώς θα βρει νέες διαδρομές, πιέζοντας και δημιουργώντας ανισορροπίες. Όταν αρχίζεις να βλέπεις το σώμα ως πομπό και όχι ως δεξαμενή, ανοίγεται η δυνατότητα να αφεθείς, να παρατηρήσεις και να αφήσεις το συναίσθημα να εκφραστεί χωρίς κρίση. Η ροή του γίνεται πιο φυσική, πιο καθαρή και εσύ συνδέεσαι με κάτι μεγαλύτερο από την ανάγκη ελέγχου, με την ίδια τη ζωή που περνάει μέσα σου και συνεχίζει έξω. Η ζωή δεν κινείται σε μία ευθεία γραμμή. Δεν υπάρχει μόνο ένα μονοπάτι, μία προκαθορισμένη πορεία. Αντίθετα, κάθε στιγμή φέρνει μαζί της έναν απέραντο χορό πιθανών σεναρίων, παράλληλες εκδοχές της πραγματικότητας που περιμένουν να ζήσουν, να αναδειχθούν. Το σώμα και το συναίσθημα λειτουργούν σαν ένας εσωτερικός δέκτης, ένας συντονιστής που ξεχωρίζει ποιο από αυτά τα σενάρια θα γίνει η εμπειρία σου. Δεν τα επιλέγεις συνειδητά. Όμως, η εσωτερική σου κατάσταση καθορίζει την κατεύθυνση που θα πάρει η ροή της ζωής. Σκέψου το μέσα από απλές αντιστοιχήσεις. Όταν κυριαρχεί ο φόβος, η προσοχή σου στρέφεται σε σενάρια απειλής. Βλέπεις κινδύνους και περιορισμούς. Όταν κυριαρχεί η χαρά, ανοίγεις σε σενάρια σύνδεσης, ανθρώπων, ιδεών, εμπειριών. Ο θυμός φέρνει σενάρια ορίων, σε βοηθάει να διακρίνεις τι δεν επιτρέπεις να σε καταπατήσει. Η απάθεια, αντίθετα, σταματά τη ροή. Η ζωή φαίνεται να παραμένει στάσιμη, χωρίς κατεύθυνση. Με άλλα λόγια, το συναίσθημα δεν λειτουργεί σαν προβολέας που φωτίζει το μέλλον. Δεν σου λέει τι θα συμβεί. Δεν προβλέπει. Απέναντίας, επιλέγει. Η εσωτερική σου δόνηση ψηφίζει για το σενάριο που θα εκδηλωθεί, για την εκδοχή της πραγματικότητας που θα ζήσεις. Όταν το καταλάβεις αυτό, αλλάζει ο τρόπος που βλέπεις τις αντιδράσεις σου. Κάθε συναίσθημα δεν είναι εμπόδιο ή λάθος. Είναι μια καθοδήγηση, ένα σήμα που σε ευθυγραμμίζει με τις πιθανότητες που είναι ήδη παρούσες γύρω σου. Αρκεί να το παρατηρήσεις χωρίς κρίση, χωρίς να προσπαθείς να το αλλάξεις ή να το καταπιέσεις. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι απλό αλλά ριζοσπαστικό. Δεν χρειάζεται να παλεύεις για να ελέγξεις τη ζωή. Το συναίσθημά σου δείχνει τον δρόμο μέσα στο πεδίο των δυνατοτήτων, επιλέγοντας με φυσικότητα την πορεία που ταιριάζει στην εσωτερική σου συχνότητα. Απλώς παρατηρείς, ακούς και αφήνεις να συμβεί. Τι συμβαίνει όταν νιώθεις κάτι έντονα, αλλά προσπαθείς να το αγνοήσεις ή να δείξεις το αντίθετο? Όταν λέει ο νους «μην θυμώσεις», ενώ μέσα σου φλέγεσαι. Όταν λες «είμαι καλά», ενώ η θλίψη σε διαπερνά. Τότε ξεκινάει η εσωτερική σύγκρουση, μια όρατη καταιγίδα μέσα σου που κανείς δεν βλέπει εκτός από εσένα. Το αποτέλεσμα είναι ένας εσωτερικός θόρυβος, μια ασυνέπεια σήματος που διαταράσσει την ομαλή ροή της ζωής. Σκέψου το σαν έναν χαλασμένο ραδιοφωνικό σταθμό. Προσπαθείς να ακούσεις μια μελωδία, αλλά ταυτόχρονα ακούγονται δύο τραγούδια μαζί, σπασμένα και ατέριαστα. Κάθε προσπάθεια να καταπιέσεις το συναίσθημα γίνεται σαν φωνή που φωνάζει μέσα σε θόρυβο. Το σώμα και το μυαλό δεν μπορούν να συγχρονιστούν. Αυτή η εσωτερική αστάθεια δεν μένει μέσα σου, επεκτείνεται στη ζωή σου. Δημιουργεί επαναλαμβανόμενα μοτίβα, σχέσεις που μοιάζουν να μην εξελίσσονται, καταστάσεις που επαναλαμβάνονται, ίδια λάθη ή συναισθήματα που επιστρέφουν ξανά και ξανά. Το συνηθισμένο «γιατί μου συμβαίνει πάλι» είναι απλώς η φωνή της εσωτερικής σύγκρουσης που ζητά να αναγνωριστεί. Όσο πιο πολύ προσπαθείς να καταπιέσεις, τόσο πιο έντονο γίνεται το χάος.
Κάθε συναίσθημα που αγνοείται δεν εξαφανίζεται. Γίνεται ισχυρότερο, απαιτεί χώρο και εκφράζεται με τρόπους που δεν ελέγχεις. Η αλήθεια είναι απλή. Δεν μπορείς να επιβάλλεις τάξη πάνω σε κάτι που ζει φυσικά μέσα σου. Η προσπάθεια ελέγχου δημιουργεί ασυνέπεια και η ασυνέπεια δημιουργεί χάος. Η λύση δεν είναι να πολεμάς ή να προσποιείσαι, αλλά να παρατηρείς χωρίς κρίση. Όταν αφήνεις τα συναισθήματα να εκφραστούν και δεν προσπαθείς να τα διορθώσεις, ο θόρυβος αρχίζει να ησυχάζει. Η εσωτερική σου συχνότητα ξανασυγχρονίζεται και η ζωή επανέρχεται σε ροή χωρίς να χρειάζεται να ελέγχεις ή να καταπιέζεις. Το χάος δεν είναι τιμωρία, είναι μήνυμα. Ένα κάλεσμα να σταματήσεις τον πόλεμο με τον εαυτό σου και να αφήσεις τα πράγματα να περάσουν όπως είναι μέσα από σένα. Συχνά βλέπουμε τα συναισθήματα σαν εχθρό. Θλίψη, θυμός, φόβος, όλα φαίνεται να μας επιτίθενται και να πρέπει να τα καταπολεμήσουμε ή να τα ξεφορτωθούμε. Αλλά τι θα γινόταν αν τα δούμε αλλιώς? Αν σταματούσαμε να τα θεωρούμε πρόβλημα και αρχίζαμε να τα βλέπουμε ως δεδομένα? Το συναίσθημα δεν είναι κάτι που πρέπει να κρύψεις ή να διορθώσεις. Είναι ένδειξη. Μια καθαρή, άμεση ένδειξη για το κανάλι στο οποίο βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Όχι μια ερμηνεία για το ποιος είσαι ή τι αξίζεις. Όχι μια ταυτότητα που πρέπει να υπερασπιστείς. Είναι απλώς ένα σήμα, όπως το φως ενός σηματοδότη που δείχνει την εσωτερική σου κατάσταση σε εκείνη τη στιγμή. Όταν νιώθεις φόβο, δεν σημαίνει ότι είσαι αδύναμος. Σημαίνει ότι το σύστημα σου εντοπίζει σενάρια απειλής. Όταν νιώθεις χαρά, δεν χρειάζεται να την κρατήσεις ή να την επαναλάβεις. Δείχνει απλώς ότι βρίσκεσαι σε ένα σενάριο σύνδεσης και ροής. Το συναίσθημα δεν χρειάζεται να φύγει, δεν χρειάζεται να διορθωθεί. Κεντρική φράση. Μην ρωτάς πώς να φύγει, ρώτα τι μου δείχνει. Αυτή η αλλαγή στην ερώτηση αλλάζει τα πάντα. Αντί να παλεύεις με τον εαυτό σου, αρχίζεις να παρατηρείς. Αντί να είσαι εχμάλωτος των κυμάτων, γίνε παρατηρητής της θάλασσας που σε διαπερνά. Με αυτόν τον τρόπο, κάθε συναίσθημα γίνεται πολύτιμη πληροφορία. Γίνεσαι ικανός να δεις τα μοτίβα σου, να καταλάβεις πού στρέφεται η προσοχή σου, τι επιλέγεις, τι αποφασίζεις, χωρίς κρίση, χωρίς πίεση. Τα δεδομένα υπάρχουν. Εσύ επιλέγεις πώς θα τα χρησιμοποιήσεις. Το συναίσθημα δεν είναι εχθρός, είναι οδηγός. Και κάθε οδηγός γίνεται χρήσιμος όταν σταματάς να τον πολεμάς και αρχίζεις να τον ακούς. Κάθε συναίσθημα έχει έναν φυσικό κύκλο, έρχεται, κορυφώνεται και φεύγει. Όπως ένα κύμα στη θάλασσα δεν μένει για πάντα. Η φύση δεν γνωρίζει παράταση, γνωρίζει μόνο κίνηση. Κι όμως εμείς συχνά ζούμε συναισθήματα που μοιάζουν να μην τελειώνουν ποτέ. Όχι επειδή έτσι είναι φτιαγμένα, αλλά επειδή τα κρατά ο νους. Η παράταση ενός συναισθήματος δεν είναι φυσική, είναι νοητική. Δεν προέρχεται από το ίδιο το βίωμα, αλλά από την ιστορία που του προσθέτουμε. Από τις σκέψεις που το αναλύουν, το δικαιολογούν, το φοβούνται ή το αναπαράγουν. Το σώμα θα είχε ήδη ολοκληρώσει τον κύκλο αν ο νους δεν επενέβαινε. Όταν επιτρέπεις πραγματικά ένα συναίσθημα, κάτι διαφορετικό συμβαίνει. Δεν το πολεμάς, δεν το σπρώχνεις μακριά, το αφήνεις να κορυφωθεί, να φανερωθεί πλήρως και τότε, φυσικά, να μετασχηματιστεί. Η ένταση λιώνει, η μορφή αλλάζει, το κύμα βρίσκει ακτή. Εδώ υπάρχει ένας κρίσιμος διαχωρισμός. Το επιτρέπω δεν σημαίνει καταπιέζω, αλλά επίσης δεν σημαίνει ταΐζω με σκέψη. Επιτρέπω σημαίνει νιώθω χωρίς να σχολιάζω, χωρίς να προσθέτω ιστορία, χωρίς να το κάνω ταυτότητα. Όταν σταματάς να ελέγχεις, αρχίζει η ροή και μέσα στη ροή τα συναισθήματα αποκαλύπτουν τη σοφία τους. Δεν ήρθαν για να σε εγκλωβίσουν, αλλά για να περάσουν.
όχι για να μείνουν, αλλά για να σε μετακινήσουν. Η ελευθερία δεν βρίσκεται στον έλεγχο του κύματος, αλλά στην εμπιστοσύνη ότι ξέρει πώς να ολοκληρωθεί μόνο του. Και τότε για πρώτη φορά βιώνεις αυτό που πάντα υπήρχε, ηρεμία μέσα στην κίνηση. Ποιοι είναι εκείνοι που φαίνεται να ελκύουν τα πράγματα που θέλουν χωρίς να κουράζονται? Τι τους κάνει να ξεχωρίζουν, να ακτινοβολούν μια φυσική δύναμη που δεν εξαρτάται από προσπάθεια ή έλεγχο? Η απάντηση βρίσκεται στην καθαρότητα του σήματός τους. Ένα καθαρό σήμα δεν έχει αντίφαση μέσα του. Δεν υπάρχει εσωτερικός πόλεμος, δεν υπάρχει μάχη ανάμεσα σε αυτό που θέλουν και σε αυτό που φοβούνται. Όταν η επιθυμία συνοδεύεται από φόβο, η ενέργεια ακυρώνεται πριν καν εκφραστεί. Όταν η χαρά συνυπάρχει με ενοχή, η δύναμη της χαράς μειώνεται, αποδυναμώνεται, χάνει τη ζωντάνια της. Η συνοχή δεν είναι ένα συναίσθημα. Είναι η ευθυγράμμιση όλων των επιπέδων σου, σκέψης, συναισθήματος, σώματος, σε ένα ενιαίο μοτίβο. Σκέψου το σαν ένα καθαρό ραδιοφωνικό σήμα. Όταν δεν υπάρχουν παρεμβολές, όταν η συχνότητα είναι σταθερή, το μήνυμα φτάνει καθαρό και ισχυρό στον έξω κόσμο. Όταν υπάρχει εσωτερική αντίφαση, το σήμα παραμορφώνεται, μπερδεύεται, γίνεται αδύναμο ή ασαφές. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στο να πιέζεις, να προσπαθείς ή να ελέγχεις. Βρίσκεται στην εσωτερική συνοχή. Όσο πιο καθαρό είναι το σήμα σου, τόσο πιο έντονα συντονίζεσαι με τις πιθανότητες που θέλεις να εκδηλωθούν. Η ζωή φαίνεται να συνεργάζεται μαζί σου, όχι επειδή προσπαθείς, αλλά επειδή δεν υπάρχει εσωτερική ακύρωση. Στο τέλος, η συνοχή είναι η σιωπηρή μαγεία που κάνει τα πάντα να ρέουν. Όταν πάβεις να πολεμάς το μέσα σου, όταν σταματάς να χωρίζεις τον εαυτό σου σε κομμάτια, η ενέργεια σου αποκτά καθαρότητα. Και τότε, ξαφνικά, όλα όσα θέλεις αρχίζουν να έρχονται προς εσένα σαν φυσικό επακόλουθο. Η συνοχή είναι η δύναμη που κανένα σχέδιο, καμία στρατηγική ή εξωτερική προσπάθεια δεν μπορεί να υποκαταστήσει. Είναι η εσωτερική αλήθεια που ακτινοβολεί προς τα έξω, τραβώντας προς τα εσένα όχι με βία, αλλά με φυσικότητα και χάρη. Όταν το συναίσθημα εμφανίζεται, η πρώτη αντίδραση συχνά είναι να το ονομάσουμε, να το κρίνουμε ή να το καταπιέσουμε. Η πρακτική μετατόπιση ξεκινά από μία άλλη προσέγγιση, παρατήρηση χωρίς όνομα. Απλώς δες το κύμα που περνά, χωρίς να το βαφτίσεις καλό ή κακό, σωστό ή λάθος. Άφησε το να υπάρξει, όπως ο άνεμος που διαπερνά ένα κενό δωμάτιο, χωρίς να προσπαθήσεις να το σταματήσεις ή να το κατευθύνεις. Καθώς αφήνεις το κύμα να περάσει, παρατηρείς το κανάλι στο οποίο σε τοποθετεί. Κάθε συναίσθημα είναι ένα σημάδι, μια ένδειξη για το ποιο μονοπάτι επιλέγει αυτή τη στιγμή η συνείδησή σου. Φόβος, χαρά, θυμός ή αδιαφορία, όλα δείχνουν, δεν κρίνουν. Το συναίσθημα δεν χρειάζεται να εξαφανιστεί, χρειάζεται να αναγνωριστεί. Το επόμενο βήμα είναι η συνειδητή επιλογή. Τώρα ξέρεις σε ποιο κανάλι βρίσκεσαι. Μπορείς να επιλέξεις ποιο επόμενο κύμα θα αφήσεις να σε κατευθύνει. Αυτή η επιλογή δεν είναι βία, δεν είναι καταπίεση ή έλεγχος. Είναι ένα λεπτό εσωτερικό συντονισμένο βήμα προς μια κατάσταση που θέλεις να δημιουργήσεις. Η ουσία δεν είναι να πολεμήσεις ή να αποφύγεις το συναίσθημα. Η ουσία είναι να σταθείς μέσα του με πλήρη επίγνωση, να νιώσεις τη δόνηση, να διαβάσεις το μήνυμά της και να αφήσεις το επόμενο βήμα να προκύψει από συνειδητό συντονισμό. Κάθε μετατόπιση είναι σαν μια συμφωνία με τον ίδιο τον εαυτό σου, χωρίς αντίφαση, χωρίς καταπίεση, χωρίς ανάγκη για απόδειξη. Αυτό το πρωτόκολλο, αν το εφαρμόσεις ξανά και ξανά, μετατρέπει το χάος σε ροή, την αστάθεια σε συνοχή και την εσωτερική σύγκρουση σε καθαρή επιλογή. Είναι η πρακτική της συνείδησης που επιτρέπει στα συναισθήματα να λειτουργούν ως φως καθοδήγησης, όχι ως βάρος ή περιορισμός. Στην πράξη αυτή, η ελευθερία δεν είναι θεωρία, είναι εμπειρία. Κάθε κύμα που περνάει, κάθε συναίσθημα που αναγνωρίζεις, κάθε επιλογή που κάνεις με επίγνωση,
χτίζει ένα σήμα που δεν μπορεί να παραμορφωθεί και αυτό το σήμα, σταθερό και καθαρό, γίνεται ο οδηγός σου μέσα σε κάθε πεδίο, σε κάθε χώρο, σε κάθε ανθρώπινη συνάντηση. Δεν είσαι αγχώδης, δεν είσαι θυμωμένος, δεν είσαι χαρούμενος. Αυτές οι λέξεις μοιάζουν να σε ορίζουν, αλλά στην ουσία απλώς περιγράφουν κύματα που περνούν μέσα σου. Κάθε συναίσθημα είναι ένα σήμα, μία δόνηση, μία ένδειξη της στιγμής. Όπως το κύμα περνά μέσα από τη θάλασσα χωρίς να γίνεται η θάλασσα, έτσι και το συναίσθημα περνά μέσα σου χωρίς να σε καθορίζει. Εσύ είσαι αυτό που παρατηρεί. Είσαι η συνείδηση που βλέπει το μήνυμα χωρίς να συγχέεται με αυτό. Είσαι η σταθερή πλευρά που κρατά το κανάλι καθαρό χωρίς να μπλέκεται στην ένταση ή την αναστάτωση που φέρνει το κύμα. Κάθε συναίσθημα, είτε γλυκό είτε δυσάρεστο, είναι πληροφορία, όχι ταυτότητα. Αυτό που σε καθορίζει δεν είναι η αναταραχή που έρχεται ή φεύγει, αλλά η ικανότητά σου να την παρατηρείς, να την αφήνεις να περάσει και να επιλέγεις συνειδητά αν θα συνεχίσει η ενέργεια που φέρνει ή αν θα την αφήσεις να διαλυθεί. Είσαι ο χώρος μέσα στον οποίο τα συναισθήματα εμφανίζονται και χορεύουν. Στο τελικό σημείο, η ελευθερία σου βρίσκεται στην παρατήρηση. Το σήμα υπάρχει, αλλά η συνειδητή σου στάση αποφασίζει τον ρυθμό, την ένταση και την πορεία του. Δεν χρειάζεται να το πολεμήσεις, δεν χρειάζεται να το κρύψεις ή να το ενισχύσεις. Απλώς βλέπεις, αναγνωρίζεις και επιλέγεις. Αυτή η συνειδητή απόσταση μετατρέπει τη ζωή από ένα κύμα που σε παρασέρνει σε ένα πεδίο που εσύ συντονίζεις. Δεν είσαι το συναίσθημα. Είσαι αυτός που επιλέγει το κανάλι, το μονοπάτι και τη συνέχεια. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη συνειδητή επιλογή, ανακαλύπτεις την πραγματική σου δύναμη. Αν κάθε στιγμή εκπέμπεις, σε ποιο κανάλι ζεις σήμερα? Κάθε συναίσθημα που περνά, κάθε κύμα που διαπερνά το σώμα σου είναι ένα σήμα. Ένα μήνυμα από τον εσωτερικό σου κόσμο προς το ανοιχτό πεδίο γύρω σου. Δεν χρειάζεται να το κρίνεις, δεν χρειάζεται να το αλλάξεις, απλώς να το παρατηρήσεις. Παρατήρησε το επόμενο συναίσθημα, άφησε το να φανεί, να ταλαντωθεί, να περάσει. Δεν είναι πρόβλημα, ούτε εμπόδιο. Είναι ο χάρτης που δείχνει πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Ποιον κόσμο δημιουργείς χωρίς να το συνειδητοποιείς. Και καθώς το βλέπεις, αναρωτήσου τι κόσμο ανοίγει αυτό, ποιο μονοπάτι φωτίζει, ποιες πιθανότητες ενεργοποιεί. Η απλή παρατήρηση μεταμορφώνει. Δεν είσαι το συναίσθημα, είσαι η συνείδηση που βλέπει, η σιωπηλή δύναμη που δίνει χώρο στη ζωή να αναπνεύσει. Στο τέλος η πιο βαθιά ερώτηση μένει: αν δεν προσπαθείς να το αλλάξεις, αν δεν πολεμάς το κύμα, τι κόσμο μπορείς να συλλάβεις μόνο με την παρατήρηση? Και ίσως εκεί, στο ήρεμο κέντρο σου, να ανακαλύψεις ότι η ζωή δεν χρειάζεται έλεγχο, απλώς συντονισμό, απλώς παρουσία. Και τότε καταλαβαίνεις πως δεν χρειάζεται να αλλάξεις τον κόσμο, αρκεί να αλλάξεις το κανάλι από το οποίο τον ζεις. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.